Δυο κυνηγοί αρκούδων συζητούν. Πώς καταφέρνεις και τις πιάνεις τόσες αρκούδες, ρωτάει ο ένας. Απλούστατο, λέει ο άλλος. Οι αρκούδες είναι χαζές. Αρκεί να βρεις τη σπηλιά τους, μπαίνεις μέσα και φωνάζεις. Φωνάζει κι αυτή. Περιμένεις να πλησιάσει, να δεις καλά τα μάτια της να γυαλίζουν, σηκώνεις το όπλο, σημαδεύεις ανάμεσά τους και πυροβολείς. Αυτό είναι. Τέζα η αρκούδα. Μάλιστα, λέει ο άλλος και κατευθείαν βγαίνει για κυνήγι και ξυπνάει στο νοσοκομείο τσακισμένος. Τι έπαθες ρε, του λέει ο φίλος του. Άσε, λέει αυτός. Βρίσκω που λες τη σπηλιά, μπαίνω μέσα και φωνάζω. Ακούω. Προχωράω και όπως μου το έχεις πει, βλέπω τα μάτια να γυαλίζουν, συγκινημένος ξαναφωνάζω. Ξανακούω. Περιμένω και μόλις βλέπω τα μάτια της να πλησιάζουν πολύ, σηκώνω το όπλο, σημαδεύω πυροβολώ και τότε βγαίνει το τρένο.